Καλημέρα. Πρώτη γουλιά καφέ, παιδιά. Ξυπνήσουμε. Age support serum. Μην τσαλακώνετε τη μούρη σας όταν βάζετε γραμματιόν. Μπορεί να είναι κλειστά. Για 3 γουλιές καφέ. Θα μπορούσα να είχα βάλει αυτό το αυτοκόλλητο στο λάπτοπ μου. Το βάλω στην καρδιά μου. Να κάνω κι αυτή. Κλέφτες να γίνουν. Είσαι ακόμα σπίτι και τέτοιες ατάκες. Πώς έκανε το catcalling marketing. Θεά. Θέλω να βάλω οπωσδήποτε αυτό είναι σώστο. Έτσι αύριο. Κουτιζάδες. Στο master τελεία, όχι master chef. Στο master. Α, στο master chef άκουσα. Σπιτόρουχα. Ξέρω, είχαμε το γήπεδο που πήγαινε σε 7.30 να καθόσουν να τρώγεις το μπεργκεράκι σου. Αν δεν έχετε στο γήπεδο. How about you come on the raids tomorrow? Καλημέρουδια. You're a poet, you don't know it. Ουρλιάζει από τη χαρά. Αλλά παιδιά η σχολοτίνα ήταν φοβερή. Δεν θυμάμαι τι ώρα είπαμε τα κορίτσια. 8 ή 8.30. Γιατί η ώρα είναι 8. 8 είχαμε πει. Ζω από θαύμα, έφτασα. Αφάξ τον ύπνο. Και έτσι όπως καθόμαστε, λυπάμαι για τους φίλους μας τους κόκκινους. Το πούλμαν, αυτό το κάμπριο που θα βγαίνουν να πανηγυρίσουν σε όλη την Αθήνα. Πάτε για ύπνο. Φιλάκια, bye!